Να εφρανθεί λίγο η ψυχή μας και η καρδιά μας, γιατί με τέτοια βαριά επικαιρότητα που όλο κακές ειδήσεις γεννά, είναι η μόνη καταφυγή ο πολιτισμός. Και το διάβασμα. Και φυσικά το βιβλίο, έτσι. Το βιβλίο, το θέατρο. Και θα μιλήσουμε για μια αληθινή ιστορία. Στη Σάμο που διαδραματίστηκε την κατοχή. Καλωσορίζουμε την κυρία Τέσση Μπάιλα. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Αληθινή, ένα μυθιστόρημα που δεν είναι μύθος. Εδράζεται σε πραγματικά γεγονότα και σε αληθινούς ήρωες. Ναι, στηρίζεται σε μια τεράστια βιβλιογραφία και σε ένα πολύ μεγάλο αρχείο που έχει η οικογένεια του ήρωα, το οποίο μου παραχωρήθηκε από τα παιδιά του, και πάνω σε αυτό ήταν μια ιστορία που είχαν κάνει ήδη μια πολύ μεγάλη έρευνα επί 27 χρόνια. Προσπαθούσαν να συλλέξουν στοιχεία για όλη αυτή τη δράση του πατέρα τους, και όταν αποφασίσαμε να κάνουμε το βιβλίο μου παραχωρήσαν το αρχείο αυτό και έτσι δημιουργήθηκε αυτό το βιβλίο. Δηλαδή η οικογένεια είχαν αυτό το όραμα, το όνειρο, τέλος πάντων αυτή η οικογενειακή ιστορία να γίνει βιβλίο κάποια στιγμή. Αυτή η ιστορία αφορά βέβαια στον πατέρα τους, αλλά κυρίως έχει να κάνει με ένα μάθημα ιστορικό για μας σε ό,τι έχει σχέση με την ελληνική ναυτοσύνη την περίοδο της Αντίστασης. Ναυτοσύνη είπατε. Ναι. Ο Μιλτιάδης Χούμας ήταν ένας καπετάνιος, ο οποίος διέθεσε το καΐκι του και τη ζωή του στον αγώνα ενάντια στις δυνάμεις του άξονα την περίοδο του 41-44. Μπήκε, στρατολογήθηκε σε μια συμμαχική οργάνωση, την MI9, από τον τότε λοχαγό, τον Μάικλ Πάρις, και το βιβλίο περιγράφει ουσιαστικά αυτά τα χρόνια του και τη μετέπειτα πορεία του, πώς συνέχισε και μετά την απελευθέρωση της χώρας, γιατί ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μίλησε ποτέ ξανά για τίποτα. Όταν λέω ότι επί 27 χρόνια τα παιδιά του προσπαθούσαν να συλλέξουν το αρχαιακό υλικό, το λέω γιατί εκείνος δεν είπε ποτέ σε κανέναν τίποτα, παρόλο που παρασημοφορήθηκε και από το Βρετανικό πολεμικό ναυτικό. Γιατί το έκανε αυτό, γιατί τόση σιωπή? Μετριοπάθεια, μετριοφροσύνη, ταπεινότητα. Καθήκον του, μήπως? Ναι, νομίζω πως ήταν υψηλό αίσθημα καθήκοντος απλά και μόνο. Ξέρετε, όπως τον γνώρισα μέσα από όλα αυτά που διάβασα για εκείνον και από την οικογένειά του, κατάλαβα ότι είχα να κάνω μια πολύ δωρική προσωπικότητα, πολύ λιτή. Ο Μιλτιάδης Χούμας τότε όρισε στη ζωή του ότι αυτό είναι το χρέος του, να βοηθήσει στον αγώνα αυτόν, και μετά δεν ενδιαφέρθηκε πλέον καθόλου να εξαργυρώσει αυτή την προσφορά του. Και ήταν και το στοιχείο αυτό που εμένα με όθησε στο να γράψω αυτό το βιβλίο, γιατί πραγματικά μου έδινε έναν άνθρωπο με πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Δηλαδή ούτε θα το φανταζόταν ποτέ ο ίδιος ότι θα γίνει ήρωας σε ένα βιβλίο. Νομίζω πως δεν θα το ήθελε κιόλας. Δηλαδή έτσι πως τον ξέρουμε, νομίζω πως δεν θα το ήθελε. Αυτό που λέτε για την έρευνα της οικογένειάς του τα 27 χρόνια, δηλαδή από πού άντλησαν? Γιατί είμαστε πολύ περίεργοι όταν ακούμε ότι μια οικογένεια ψάχνει τις ρίζες της, ψάχνει γεγονότα. Από πού τα αντλεί όλα αυτά τα στοιχεία? Θα σας πω, η οικογένεια αυτή, τα παιδιά του και συγκεκριμένα ο μικρότερος γιος του, ο Γιάννης ο Χούμας, βρήκε το προσωπικό του ημερολόγιο του 1943. Είναι αυτό που φαίνεται και στο εξώφυλλο. Είναι τα πραγματικά του αντικείμενα. Αυτό εδώ. Ναι. Βρήκε λοιπόν αυτό το ημερολόγιο και από εκεί προσπάθησε να αντλήσει πληροφορίες και να καταλάβει τι περίπου γινότανε. Έφτασε να πάει στην Αγγλία, στις μυστικές υπηρεσίες, όταν άνοιξαν τα αρχεία, τα απόρριτα. Έχει κάνει ένα πολύ μεγάλο αγώνα. Μίλησε με ανθρώπους που ήταν τότε εν ζωή, τώρα έχουν χαθεί πολύ. Και έτσι μαζεύτηκε όλο αυτό το υλικό. Κυρίως και με τον ίδιο τον Μάικλ Πάρις, ο οποίος έστειλε και την απόρριτη έκθεση που έκανε εκείνος στη Βρετανική κυβέρνηση, ώστε να παρασημφορηθεί ο Μιλτιάδης Χούμας. Είναι μια πάρα πολύ αληθινή ιστορία, πολύ συγκινητική ιστορία. Εμένα με εντυπωσίασε η χρήση του όρου ναυτοσύνη, που συνάδει και με τη ρωμιοσύνη. Ναι, σωστά. Ναι, εγώ επειδή έχω μεγαλώσει στη θάλασσα, ίσως χρησιμοποιώ λίγο. Στη Σάμο μεγαλώσατε? Όχι, δεν έχω σχέση με τη Σάμο. Η καταγωγή μου είναι από τις Κυκλάδες, από τη Σαντορίνη και την Άνδρο, αλλά μεγάλωσα στην Αθήνα. Αλλά τα παιδικά μου χρόνια τα πέρασα σε καράβια. Ήταν ο πατέρας ναυτικός και συνεχώς ταξιδεύαμε μαζί του. Και έτσι έχω πάρα πολύ έντονο τη θάλασσα μέσα μου, το αίσθημα αυτό. Παραμένει ζωντανό αυτό το στοιχείο σήμερα και στα ελληνικά νησιά? Εσείς ήσασταν τυχεροί, δηλαδή ως παιδάκι, ζήσατε στην παιδική σας ηλικία? Όχι, δεν έζησα καθόλου εκεί. Καθόλου. Όχι, ενώ είχατε εικόνες από θάλασσα και όλα αυτά που λέμε. Και ιστορίες να ακούσετε. Παραμένει έντονο αυτό το στοιχείο και σήμερα στα ελληνικά νησιά και στα μικρά παιδιά, ενώ έχουν εικόνες, αντίληψη. Γονείς, οικογένειες ψαράδων. Στα νησιά θα παραμένει, αλλά δεν νομίζω ότι στα αστικά κέντρα έχουμε τόσο μεγάλη σχέση με την θάλασσα. Όχι με τη θάλασσα σαν τοπίο, αλλά τη θάλασσα του εργάτη που δουλεύει, του ναυτικού που εργάζεται πάνω σε αυτό.
Διαβάζω εδώ πέρα μνήμες και βοές μέσα στον χρόνο, αλλά και η ζωή αυτών των ανθρώπων πλούσια σε ιδανικά, σε όνειρα, σε έρωτες και πάθη. Ναι. Τελικά όλες οι ανθρώπινες πτυχές εκπροσωπούνται, ακόμη και σε έναν αγώνα, έτσι. Ναι, μα ξέρετε. Αγώνα ανεξαρτησίας, ελευθερίας, θέλω να πω. Ναι, ξέρετε, ο Μιλτιάδης Χούμας ήταν... Και τα πάθη ακόμη παραμένουν. Βεβαίως, βεβαίως. Ήταν ένας απλός καθημερινός άνθρωπος. Δεν ήταν ο υπερήρωας που ξαφνικά πήρε μέρος σε διάφορες αποστολές και ούτε έτσι παρουσιάζεται μες στο βιβλίο. Ήταν ένας απλός καθημερινός άνθρωπος, ένας ψαράς, ο οποίος μετά από έναν μεγάλο καυγά με τους Ιταλούς σε ένα καφενείο της Σάμου αποφασίζει ότι πρέπει να φύγει, γιατί τον κυνηγούν και πλέον κινδυνεύει. Αποφασίζει λοιπόν ότι πρέπει να φύγει και μπαίνει στο καΐκι του πατέρα του και έτσι ξεκινάει όλη αυτή τις αποστολές και όλη αυτή την περιπέτεια. Υπάρχει βέβαια και μια Ελένη που περιμένει καρτερικά, αλλά από την άλλη, έτσι όπως μας περιγράφετε όλες αυτές τις σκηνές, μας έρχονται στο νου και οι ψαράδες στη Λέσβο που βοήθησαν τους πρόσφυγες υπό άλλες συνθήκες βέβαια και με άλλα δεδομένα, αλλά αυτή είναι της προσφοράς. Δηλαδή, όταν βλέπεις και κάποιον να θαλασσοπνεί, γιατί όταν μπορείς με το καΐκι σου να βοηθήσεις κάποιον άλλο να το μεταφέρεις για να το σώσεις, ότι εκεί το καθήκον είναι πρώτα απ' όλα, δηλαδή πρώτα πάνω απ' όλα. Βεβαίως. Η ομοιότητα όταν έγραφα το βιβλίο ήταν η περίοδος που το προσφυγικό εξελισσόταν δραματικά γύρω μας και στη Μυτιλήνη είχαμε όλα αυτά τα προβλήματα που λέτε. Έβλεπα λοιπόν πόσο ανάλογες είναι οι εποχές που ζούμε και πόσο ίδια τα γεγονότα που βιώνουμε. Μόνο που τότε ήμασταν εμείς οι πρόσφυγες. Εμείς καταφεύγαμε προς το Τζεσμαίο, που εκεί, να το πούμε και αυτό, οι Τουρκοί καλοδέχονταν τους Έλληνες, δεν είχαν προβλήματα. Από την άλλη, όλη αυτή η σχέση του βιβλίου με το προσφυγικό, νομίζω πως είναι ένα στοιχείο που δείχνει τη διαχρονικότητα και του βιβλίου και της λογοτεχνίας. Έτσι, ακριβώς. ακριβώς. Βεβαίως υπάρχει μια μεγάλη διαφορά, να το πω και αυτό. Ο Μιλτιάδης Χούμας όταν έκανε τις αποστολές, και όχι μόνο ο Μιλτιάδης Χούμας, όλοι οι άνθρωποι που συμμετείχαν σε αυτές τις αποστολές το κάνανε με εκείνο της ζωής τους και χωρίς κανένα οικονομικό όφελος. Ενώ τώρα οι πρόσφυγες έρχονται πληρώνοντας πάρα πολλά λεφτά σε διακινητές. Όλη την περιουσία δίνουν. Ο πόνος τελικά είναι διαχρονικός. Αλλάζουν οι εκδοχές βέβαια, οι ιστορικές εκδοχές, αλλά στηρίζονται πάνω στον ανθρώπινο πόνο. Έτσι. Στον ανθρώπινο πόνο, αλλά και στην ανθρώπινη αλαζονία. Ανάλογα. Βεβαίως. Σε ποιο στρατόπεδο είσαι, σε ποιο στρατόπεδο είσαι, ακριβώς. Και το καράβι, το καΐκι Ευαγγελίστρια, έχει και συμβολικό όνομα. Ωραία, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Μας πείτε για την παρουσίαση. Πότε ναι, η παρουσίαση είναι σήμερα το απόγευμα στις 7 η ώρα στο βιβλιοπωλείο Πρωτοπορία. Έχω τη τιμή και θα μιλήσουν για το βιβλίο η κυρία Μάρθια Ορδανίδου, η οποία είναι φιλόλογος, η Δέσποινα Μερσιάδου, που έχει αναλάβει τον συντονισμό της όλης βραδιάς. Η κυρία Άννα Γιαννακίδου θα διαβάσει αποσπάσματα και στην εκδήλωση θα μας τιμήσει και η πρόεδρος των Σαμίων Θεσσαλονίκης. Θα απευθύνει ένα χαιρετισμό και πραγματικά για μένα ήταν μεγάλη τιμή. Καλό τάξιδο λοιπόν με το βιβλίο σας, Άγριες θάλασσες, βασισμένο σε αληθινή ιστορία. Στη Σάμο. Τέση Μπαΐλα. Βέβαια δεν θα φύγετε με άδεια χέρια, κυρία Μπαΐλα. Δεν θα φύγετε με άδεια χέρια. Προσφέρετε 3 βιβλία, έτσι, στους φίλους μας που μας παρακολουθούν. Στο 231 λοιπόν, 299-854 τηλεφωνήστε για να διαβάσετε και να μάθετε τα πάντα γύρω από αυτή την συγκλονιστική αληθινή ιστορία. Καλό τάξιδο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο εγχείρημα. Ευχαριστώ το πολύ. συγγραφικό. Είναι το 5ο σας βιβλίο.